Αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, φίλοι και φίλες, γνωστοί και άγνωστοι, ο πρώτος μακαρισμός. Μακάρι η πτωχή το πνεύμα του, ότι αυτόν εστί η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι η φτωχή στο πνεύμα και τη δική τους είναι η βασιλεία των ουρανών. Και λέει ο μακαριστός πατέρας Νικόλος ο Φαναριώτης, τι είναι η φτωχή στο πνεύμα? Είναι οι ταπεινοί άνθρωποι. Είναι αυτοί που έχουν αληθινή γνώση της καταστάσεως της ψυχής του. Λέγει ο Μέγας Βασίλειος, ταπείνωση είναι το να αποθέσω το μάταιο φρόνημα, να φύγω από την έπαρση, την αλαζονική και την υπερηφάνεια, την αλαζονική ζωή δηλαδή, και να γυρίσω προς την οικία αξία, να γυρίσω σε αυτό που αξίζω. Τι είναι ταπείνωση? Προς την οικία αξία επάνωδος. Ο Σωκράτης όταν πέθαινε, απάντησε σε μαθητή του πως ένιωθε ότι χάνεται κάποιος πολύ σημαντικός. Αποτάσε και μόνο για αυτή τη γνώση της ανυπάρκειάς του ήταν σπουδαίος και σοφός. Αν ο Σωκράτης λέει ότι είναι φτωχός στο πνεύμα του, τότε τι μπορούμε να πούμε εμείς? Φτωχός στο πνεύμα του είναι ο ταπεινόφρον. Φτωχή πνευματική είναι η ταπεινοφροσύνη. Και αυτή είναι το θεμέλιο στο οποίο θα οικοδομήσει ο Χριστός την Εκκλησία. Όποιος βγάλει το θεμέλιο αυτό δεν γκρεμίζει την Εκκλησία γιατί την στηρίζει ο Χριστός, αλλά γκρεμίζει τον εαυτό του. Ο Νεύτων ήταν από τους θεμελιωτές της σύγχρονης επιστήμης της φυσικής. Με τους νόμους του Νεύτωνα που διατύπωσε ήταν και αυτός πτωχός το πνεύμα του, διότι όπως έλεγε με αυτά που βρήκε έμοιαζε με το παιδάκι που βρίσκεται στην παραλία του ωκεανού και βρίσκει πότε ένα ωραίο στρίδι, μια ανακάλυψη, πότε μια λαμπερή πέτρα, έτσι μοιάζουν αυτά τα οποία ανακάλυψε. Γνώριζε ότι αυτά που ξέρει μπροστά σε αυτά που πρέπει να ξέρει ένας άνθρωπος είναι λίγα, επομένως και αυτός ήταν φτωχός στο πνεύμα του. Και μην ξεχνάμε ότι τότε δεν είχε ανακαλυφθεί ο απέραντος κόσμος του κυτάρου που είναι μεγαλύτερος από το σύμπαν. Υπήρχαν γνώσεις μόνο για τα χρωματοσώματα. Όμως σε κάθε χρωμόσωμα υπάρχουν εκατομμύρια και δισεκατομμύρια DNA και τελικά χάνεσαι μέσα στο βάθος του κυτάρου. Αν λοιπόν δεν είναι φτωχοί το πνεύμα τη μεγάλη, αυτοί που μπορούν να ψάχνουν, τότε ποιος είναι? Για σκεφτείτε το αδέρφια μου και αδελφές μου, και ο άνθρωπος πρέπει να αισθάνονται πάντοτε φτωχός το πνεύμα τη, να προσφεύγει δε στην πηγή της σοφίας και για την ανάπτυξη του πνεύματός του, για την ενίσχυση των πνευματικών του δυνάμεων και ικανοτήτων και για τον πολλαπλασιασμό των χαρίτων και αρετών του. Ο πτωχός το πνεύμα του είναι ένας άνθρωπος, είναι ο ευσεβής, ο κεχρισμένος από το Θεό, όπως θα μας πει ο μεγάλος αυτός προφήτης, ο Ισαΐας, 61 κεφάλαιο, στίχος 1. Ο παντιοτρόπος στερηθείς φυσικών ή μη προσόντων και δωρεών και αναμένω την αναπλήρωσή τους από τον Πανάγαθο Θεό. Δίκαι λοιπόν αυτόν εστίν η βασιλεία των ουρανών. Χαρακτηριστική είναι η χρήση του ενεστώτα εστίν σε αυτό το μακαρισμό για τη βασιλεία των ουρανών, όπως μας λέγει οι Άγιοι Πατέρες και ο Κύριός μας και ειδικά οι Ευαγγελιστής και Απόστολος Ματθαίος. Η βασιλεία των ουρανών υπάρχει, είναι σήμερα, ενώ στους άλλους μακαρισμούς γίνεται χρήση μέλλοντα για να δηλωθεί ότι τα στοιχεία αυτά θα εκπληρωθούν στο μέλλον. Αυτά από τον γέροντα μακαριστό
πατέρα Νικόλαο το Μακαρίτη. Να δούμε τώρα λοιπόν εμείς λίγο για την μια άλλη προοπτική. Το αντίθετο λοιπόν της ταπεινοφροσύνης, της ταπεινώσεως, είναι ένα από τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα που έχει ένας άνθρωπος και είναι η υπερηφάνεια, το πρώτο, το αντίθετο της ταπεινοφροσύνης. Η υπερηφάνεια είναι το πρώτο και μεγαλύτερο θανάσιμο αμάρτημα, διότι από την υπερηφάνεια πηγάζουν σχεδόν όλα τα αμαρτήματα. Είναι δε αμάρτημα αιωσφορικών και ύπουλων και ως εκ τούτου δεν το αντιλαμβάνεται εύκολα ο άνθρωπος εις τον εαυτό του, ιδιαίτερα να του καταπολεμήσει εγκαίρως, διότι είναι συνάμα και αμάρτημα λεπτών και πνευματικών, το οποίο φωλιάζει κυρίως εις την πνευματική υπόσταση του ανθρώπου. Εκ της υπερηφανίας, αδέρφια μου και αδερφές μου, απορρέουν ως παρακλάδια αυτής η καινοδοξία, ο εγωισμός, η αλαζονία, η φιλοδοξία, η δοξομανία, η ανθρωπαρέσκεια, η ιδιοτέλεια, η φιλαυτία, η φιλαρχία, η φιλαρέσκεια, η αρχομανία, η προπαίτεια, η επίδειξη, η ισχυρογνωμοσύνη, η αφθάδεια, το θράσος, η ανέδεια, η αγένεια, η ασέβεια, η έπαρση, η κάφχηση, η αίρεση, το σχίσμα, η πόρωση, η ηθική αναγλυσία, η αμετανοησία, η απελπισία, η αυτοκτονία, η οποία προέρχεται από την εγκατάλειψη της Θείας Χάριτος. Ένεκα της αιωσφορικής υπερηφανίας και της αμετανοησίας του ανθρώπου και άλλα. Τα αμαρτήματα της υπερηφανίας ως αμάρτημα αιωσφορικών δεν αφήνει τον άνθρωπο, έτσι αυτό το αμάρτημα, τον άνθρωπο να εννοήσει τα αμαρτήματά του και να μετανοήσει, όπως δεν αφήνει και τον αιωσφόρο διάβολο, διότι η μετάνοια και η εξομολόγηση είναι προϋπόθεσης ταπείνωσης και οι υπερήφανοι άνθρωποι δεν ταπεινώνονται εύκολα για να εξομολογηθούν και να μετανοήσουν, όπως και ο διάβολος, ο οποίος επειδή δεν ταπεινώνεται γι' αυτό και δεν μετανοεί. Ουδέν άλλο αμάρτημα, αδέρφια μου, αποστρέφεται και ευδελίσεται τόσο πολύ ο Θεός όσο την υπερηφάνεια. Τούτο το βεβαιώνει ο Λόγος του Θεού δια της Αγίας Γραφής. Κύριος, υπερηφάνης αντιτάσσεται και ακάθαρτος παρά το Θεό πας υψοκάρδιος, υψηλοκάρδιος. Παροιμίες γιώτα γάμα 34, παροιμίες γάμα 34 και γιώτα σίγμα τάφ 5. Η υπερηφάνεια, αδέρφια μου, απομακρύνει τον υπερήφανο άνθρωπο από ταπεινών Ιησούν Χριστόν και για να σώσει τους τιούτους υψηλόφρονος ο πάνσουφος και πανάγαθος Θεός, τους ταπεινώνει με διάφορα ταπεινωτικά, παιδαγωγικά μέσα και παραχωρεί να δοκιμάσουν και να υποστούν διαφόρους αποτυχίες στη ζωή του, ώστε να ταπεινωθούν και να μετανοήσουν και να σωθούν. Πας ο υψών εαυτών ταπεινωθήσετε, μας βεβαιώνει ο γλυκύτατός μας Ιησούς Χριστός. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πόσο σπουδαίο γεγονός είναι η υπερηφάνεια, αλλά και πόσο όμορφο είναι και πόσο αρετή η ταπείνωση. Γι' αυτό ο χριστιανός πρέπει να ταπεινωθεί μόνος του ενώπιον του Θεού για τις εξομολογήσεις, ώστε να το συγχωρήσει ο Θεός και να μην ταπεινώνει
κατά άλλο τρόπο, να μην τον ταπεινώσει κατά τον άλλο τρόπο ή τον δίνα τρόπο ο Θεός. Και για να εξομολογηθεί πρέπει να εξετάσει καλά τον εαυτό του. Εις το αμάρτημα της υπερηφανίας μήπως άφησε ή αφήνει να εισέρχονται εις την ψυχή του και εις την καρδιά του σκέψεις υψηλέ και οσφορικέ περί του εαυτού του. Μήπως είναι υπερήφανος, εγωιστής, αλαζόν, αρχομανής, δοξομανής, κενόδοξος, φιλάρεσκος, φιλόδοξος, φίλαρχος, ανθρωπάρεσκος, ανθραπάρεστος, ματαιόδοξος, υποκριτής και μεταρφιέζεται και στολίζεται κατά τρόπον εγωιστικών για να επιδεικνύεται με τα ρούχα του, με τα λόγια του, με τις εκδηλώσεις του και με τις ενεργειές του, ώστε να παρουσιάζεται και να φαίνεται καλύτερος από τους άλλους ανθρώπους και μάλιστα όταν δεν είναι ο αυτός, ο εαυτός του, ότι ούτως. Μήπως για να ικανοποιήσει τη φιλοδοξία του και την φιλαρχία του εχρησιμοποίησε παράνομα και άδικα μέσα, εσυκοφάντησε, διέβαλε άλλους ανθρώπους και παραγκώνησε συναδέλφους ή έγινε αιρετικός, σχισματικός, μασόνος, Ιαχωβάς και λοιπά, φωκιστής και άλλες παραθρησκείες και όχι μόνο, για να καταλάβει κοσμικά θέσεις και αξιώματα, για να αναδειχθεί, να υψωθεί και να δοξαστεί. Τέλος, μήπως από εγωισμό και υπερηφάνεια δεν εξομολογείται ή εάν εξομολογείται δεν ομολογεί ειλικρινώς όλα τα αμαρτήματά του και μάλιστα τα τυχόν μεγάλα αμαρτήματα για να μην ταπεινωθεί δήθεν ενώπιον του πνευματικού του παπά, ότι ούτως υπερήφανος εάν δεν ταπεινωθεί τουλάχιστον ενώπιον του Θεού κατά την ώρα της ιεράς εξομολογήσεως, σωτηρία δεν έχει, αδέλφια μου και αδελφές μου, φίλοι και φίλες, γνωστοί και άγνωστοι μου άνθρωποι. Διότι ο Θεός υπερηφάνης αντιτάσσεται ταπεινής δίδωση χάρη. Άρα λοιπόν, αδέλφια μου και αδελφές μου, ας προσέξουμε σε αυτά τα οποία μας έχουν πει οι Άγιοι Πατέρες που προλίγο αναφέραμε, έτσι ώστε να διορθώσουμε κατά το Ευαγγέλιο και κατά την διδασκαλία της Αγίας μας Μητέρας της Εκκλησίας και έτσι διορθωμένοι και εσείς αλλά και εγώ και ο καθένας μας και αφού βρούμε το πνευματικό μας και αφού αρχίσουμε να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι μας είτε μικρή είτε μεγάλη, θα πρέπει έτσι σιγά σιγά να βλέπουμε τι κάνουμε, πώς γίνεται, τι φτιάχνουμε. Και κλείνοντας, Όσιος Σιμεών ο νέος θεολόγος λέγει τα εξής: όταν δεν έχει καρδιά δεν μπορεί να προφέρει το στόμα και αν τυχόν το εκφέρει ελέγχεται αμέσως από τα ίδια τα λόγια του όταν δεν ομιλεί καλά. Καταλάβετε το, ένας πολύ μεγάλος Άγιος που ζούσε το άκτιστο φως, ο νέος θεολόγος, όταν λέει δεν έχει καρδιά, ό,τι δεν έχει καρδιά, ό,τι δεν έχει καρδιά, δεν μπορεί να το προφέρει το στόμα. Το λέει και ο Χριστός μας, εκ του περισσεύματος της καρδίας λαλεί η γλώσσα και αν τυχόν το εκφέρει ή κάτι το οποίο δεν το έχει ελέγχεται αμέσως από τα ίδια τα λόγια του ότι δεν ομιλεί καλά. Και κλείνοντας, ο Άγιος Σιμεών ο νέος θεολόγος λέγει: όπως το σκοτάδι δεν φεύγει αν δεν έρθει το φως, έτσι και η αρρώστια της ψυχής δεν φυγαδεύεται αν δεν έλθει ο θεραπευτής των ασθενειών μας, δηλαδή ο Ιησούς Χριστός.
και δεν ενωθεί μαζί μας. Όταν είσαι ταπεινός, αυτό ζεις. Που λέει, όπως το σκοτάδι δεν φεύγει, αν δεν έρθει το φως είναι ο Χριστός, έτσι και η αρρώστια της ψυχής δεν φυγαδεύεται με τίποτα, αν δεν έρθει ο θεραπευτής των ασθενειών μας, ο Χριστός μας, και δεν ενωθεί μαζί μας. Αν ο Χριστός είναι φως του κόσμου, τότε εκείνοι που δεν το βλέπουν είναι οπωσδήποτε τυφλοί. Να λοιπόν τι σημαίνει να είσαι ταπεινός. Να λοιπόν τι σημαίνει να είσαι και υπερήφανος. Να λοιπόν. Άρα λοιπόν για να δούμε το φως που είναι ο Χριστός και για να ζούμε το φως που είναι ο Χριστός, γιατί είναι όντως το φως, είναι όντως το φως όπως και το Άγιο Πνεύμα, όπως και ο Θεός Πατέρας και ο Θεός ο Υιός και Λόγος του Θεού, ο Ιησούς Χριστός μας. Γι' αυτό αδέλφια μου και αδελφές μου, ας προσέξουμε τη ζωή μας, τη ζωή σας, να μην είμαστε υπερήφανοι, να είμαστε ταπεινοί, και η ταπείνωση είναι φοβερή. Είναι όμορφη αρετή, δύσκολη, αλλά όμορφη αρετή, από εκεί που πηγάζουν πολλά ωραία. Θα πω άλλη φορά τι πηγάζουν από τους, όταν είσαι ταπεινός, τι μπορεί να κερδίσει. Είπαμε λίγα ως προς το θέμα αυτό. Ναι, είπαμε όμως τα αντίθετα για να καταλάβετε τι έχουμε πάθει και τι παθαίνουμε εμείς οι άνθρωποι. Και δι εμείς που λέμε ότι είμαστε κοντά στην Εκκλησία του Χριστού. Συγχωρέστε με, δεν ήθελα να σας κρίνω, ούτε έχω τη διάθεση αυτή. Ζητώ συγγνώμη, καλή δύναμη, καλό αγώνα, καλό παράδεισο. Να είστε καλά, βοήθειά μας. Η Κυρία Θεοτόκος να μας ευλογεί και εσάς και εμένα.